Εγκαστορία, τη 25 Ιουνίου 1939. Αγαπημένο μας παιδί Τσόλι, έλαβα με του γράμμα σου με του τσέκι. Να είσαι καλά Τζουβαίρι μου, μπέτσκα μου, από μας προφταίνεις, να σε έχει ο Θεός καλά. Χάρκαμε πολύ που γράφεις ότι πήρες την απόφαση να σέβεις του μπαπόρι, να φτάκεις εδώ στην πατρίδα. Ύπνος δεν μας έπιακαν από τα χαμπέρια σου. Τίμασάμε με τις αδαρφές σου του σπίτι, του φουκάλισάμε, του καθάρισάμε από την κουρφή ως του κατόι. Το φτιακάμε τσάρκι για τα ερχόματα. Γιέ μου, του καράβι μας σε καρταράει εκεί κατά του Καρανά. Ο μπάμπα σου μπάλουσε όλα τα δίχτυα και άλλαξαν τα κουπιά που σάπισαν. Και να σε υπώ, αν δεν του είπε κανένας, είδω στον Τουλτσό, άνοιξεν δρόμος, σημά στη λίμνη, από αρχινάει, από του Χασάν Κατή και φτάνει ως την αυγατή του Κυριανάκη. Να είναι καλά ο παλιός σου δήμαρχος, ο Ρουλουγόπουλος που τα άρχεψεν. Θα τα ειδείς, άμα φτάκεις με του καλό. Σε γράφω και ένα χαρουκόπο χαμπέρι. Η τύχη σου δουλεύει για μου σαν ρουλόι, καλά κουρντισμένο. Πριν μια εβδομάδα έστειλα με την προξενήτρα την Άσιανα του Πάπου στα αρχοντικό του Κυρμινά του Κουφού για τη θυγατέρα του τη Μαλαματή. Αυτό το κουρίτσι μας είπεν και του παραδείχνει όλη η γειτονιά στο Απόζαρη. Είναι μάλαμα, σαν το όνομα από την έδωκαν. Νικουκυρά, χρυσουχέρα, με κάτι μάγουλα σαν κουφέτο. Και να σε υπόγειέ μου, πάησεν και στο γυμνάσιο σαν κι σένα. Έλα παιδί μου να την αρβωνιαστείς και ύστερνα να τελέψουμε τα στεφανώματα στον Αγιαντρά. Κι άκου, εξών από την πρίκα που την έφκια και με τα χερόπλα της, την τάζουν τράχουμα. Κάτι καρυδιές στους ντουπιάκους, 100 οθωμανικές λίρες και ένα τσούτσκανο χουράφι στο σπαχιλούκι. Τσόλι παιδί μου, πριν σέβεις του μπαπόρι, αδοκίσου και ψούνισε κανένα καλό μεταξουτό μαντίλι για την προυξενήτρα από τα Εβραίικα. Βάλ' στο μπουξιά σου κι εμείς εδώ έχουμε για την ύφη διαμαντένιο δαχτυλίδι από την πόλη. Έκαμα και κερασά το γλυκό από την κερασιά μας. Όλα τα έχουμε έτοιμα. Στόλισάμε και τον κλείδωνα ηχτές στον κήπο μας. Κι ήταν όλα τα τσουπιά από την ούλτσα μας μαζί με τις αδαρφές σου. Δω και χαιρετίσματα στους μπουζουτάδες, στους ρουσούλιδες και στους κουμπάρους μας τους πετκανάδες. Σε φιλούμε στα βρουτά οι γουνέοι σου και ευχουμέστε καλήν αντάμουσιν.